Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Θα μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα που δεν έχουμε μιλήσει τις προηγούμενες φορές. Η αλήθεια είναι ότι είπαμε για ένα σωρό άλλα ζητήματα που αντιμετωπίζονται χειρουργικά με πολύ μεγάλη επιτυχία από εσάς και τους συνεργάτες σας. Όπως είναι για παράδειγμα η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση που ταλαιπωρεί πάρα πολύ κόσμο. Αλλά σήμερα θα πάμε σε κάτι εντελώς διαφορετικό, να μιλήσουμε για τη βουβονοκύλη. Τι είναι η βουβονοκύλη? Μάλιστα. Ξεκινήσουμε από αυτό. Η βουβονοκύλη, όπως και κάθε κύλη στον οργανισμό μας, είναι ένα χάσμα, μία οπή του κοιλιακού τυχώματος, μέσα από το οποίο χάσμα προβάλλει ένα σπλάχνο ενδοκυλιακό. Λίγο ένα κομμάτι από το έντερο, ένα κομμάτι από το επίπλουν ή από κάποιο άλλο ενδοκυλιακό όργανο. Άρα είναι μία ανατομική βλάβη, μία τρυπούλα που γίνεται στο τύχωμα της κοιλιάς μας. Για κάποιο λόγο. Θα πούμε σε λίγο ποιοι είναι οι λόγοι, ποιοι μπορεί να είναι οι λόγοι. Έτσι. Λοιπόν, τώρα είναι μια πάθηση, έτσι, για να μιλήσουμε, η οποία θεραπεύεται όμως εύκολα. Από ό,τι λέει το ιατρικό ρεπορτάζ τουλάχιστον. Ακριβώς. Για μιλήστε μας λίγο γι' αυτό. Εντοπίζεται στη βουβονική χώρα, γι' αυτό και λέγεται βουβονοκύλη. Και αφού είναι ανατομική βλάβη, με μια παρέμβαση για να διορθώνουμε αυτή την ανατομική βλάβη, διορθώνεται και το πρόβλημα. Και διορθώνεται σε ένα ποσοστό επιτυχίας περίπου 97%, εννοώ ότι έχει ένα μικρό ποσοστό 2-3% να ξαναεμφανιστεί κάποια στιγμή στη ζωή μας. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για θεραπεία τελεσίδικη που μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους αυτή η θεραπεία. Διάφορες μεθόδους τεχνικές. Οι παλιές τεχνικές ανοιχτής χειρουργικής, όπου γινόταν μια τομή στην περιοχή και μέσα από αυτή την τομή βρίσκαμε το σπλάχνο που προβάλλει, το ανατάσαμε στην περιτονική κοιλότητα μέσα και κλείναμε το χάσμα, την οπή, με ραφές. Αργότερα ήρθε η τεχνική που το χάσμα δεν το κλείναμε πλέον με ραφές, αλλά τοποθετώντας ένα πλέγμα. Και πιο πρόσφατα, παρακολουθώντας κανείς τις εξελίξεις, θα δει ότι αυτό το χάσμα δεν το κλείνουμε πλέον από έξω, αλλά από μέσα, γιατί έχει καλύτερα αποτελέσματα, λαπαροσκοπικά. Παρακολουθούμε ένα βίντεο. Μας πείτε τι βλέπουμε. Σωστά. Βλέπουμε που σπρώχνουμε προς τα κάτω με τα εργαλεία μας είναι το περιτόνιο. Έχουμε μπει δηλαδή ανάμεσα στα τυχώματα της κοιλιάς μας, του κοιλιακού τυχώματος. Πάνω στην οροφή είναι η ορθή κοιλιακή μυς. Το άσπρο αυτό είναι το ιβικό οστό. Προς τα κάτω είναι τα πόδια του ασθενούς δηλαδή. Αυτά τα αγγεία, το άσπρο και το μπλε και το κόκκινο είναι χαρακτηριστικά ανατομικά στοιχεία που μας προσδιορίζουν πού θα πάμε. Κατεβάζουμε κάτω το περιτόνιο για να το αποκολλήσουμε μέχρι να βρούμε πού είναι αυτή η τρυπούλα. Αυτά τα αγγεία μας οδηγούν προς τα εκεί. Βέβαια είναι ο τίτλος από κάτω το μπλε που μας ενοχλεί τώρα. Να, ωραία. Βλέπουμε λοιπόν αυτό το χάσμα ότι σιγά σιγά ανατάσσουμε το σημείο που προβάλλει εκτός κοιλιακής χώρας. Μέσα εκεί στο σάκο αυτό είναι και το σπλάχνο, μπορεί να είναι λεπτοέντερο, το πιο συνηθισμένο είναι το λεπτοέντερο. Και αφού το ανατάξουμε, αυτό που μένει είναι η τρυπούλα που μένει εκεί. Είναι το χάσμα από το οποίο βγαίνει έξω το προπίπτον σπλάχνο. Αυτό το χάσμα, αυτή την τρύπα πρέπει να την καλύψουμε. Παλαιότερα είπαμε ότι την ράβαμε με ραφές. Σήμερα πια βάζουμε ένα πλέγμα εκεί μέσα και με το πλέγμα αυτό μπορούμε να καλύψουμε την περιοχή και όλη η περιοχή αυτή, αν πάμε στο επόμενο βιντεάκι, μπορούμε να δούμε... Θα το δούμε και το επόμενο βίντεο, κύριε Δελμπαλταδάκη, γιατί νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Και είναι σημαντικό που σήμερα μιλάμε εδώ στην τηλεόραση και έχουμε και αυτή την εικόνα. Εδώ είναι πώς ξεκινάμε, έτσι, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Όχι, εδώ έχει μπει πλέον το πλέγμα μέσα, ναι, το κάνουμε σαν τσιγάρο. Την πρώτη εικόνα, έτσι, πώς φαίνεται απ' έξω. Ακριβώς, πώς φαίνεται απ' έξω, ναι. Το κάνουμε το τυλίγουμε σαν τσιγάρο, το βάζουμε μέσα στην κοιλιακή, στο χώρο που έχουμε δημιουργήσει, μπροστά από το χάσμα που βλέπουμε εκεί το ανατομικό, προσπαθώντας με τις λαβίδες μας να το τοποθετήσουμε έτσι, ώστε το πλέγμα, αυτό που είναι σαν τούλι μπουμπουνιέρας όπως βλέπουμε στην εικόνα, να περιβάλλει με ασφάλεια γύρω-γύρω την οπή, ούτως ώστε η ουλή που θα σχηματιστεί εκεί να προστατεύει πλέον από μια πιθανή μεταγενέστερη υποτροπή. Έτσι, με τη μέθοδο αυτή, οι υποτροπές είναι μικρότερες. Αυτό το πλέγμα άρα δεν αφαιρείται ποτέ. Όχι, ενσωματώνεται στον οργανισμό. Ενσωματώνεται στον οργανισμό. Ακριβώς. Αυτή είναι μια εικόνα βουβονοκύλης και βλέπουμε ότι προβάλλει ένα κομμάτι εντέρου το οποίο μπορεί να... Και αυτά είναι τα πλέγματα, διάφοροι τύποι πλεγμάτων που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εδώ βλέπουμε ένα χάσμα στην δεξιά πλευρά, όχι στο δέρμα, μην παρασυρθεί κανείς. Εσωτερικά. Ακριβώς. Και πώς γίνεται ότι στην αριστερή πλευρά του ασθενούς, αυτού του εικονικού αυτού ασθενούς, βλέπουμε
το τμήμα που προβάλλει. Έτσι. Θέλω να έρθω λίγο στο κομμάτι διάγνωση και θεραπεία. Ναι. Πώς κάποιος θα έρθει σε εσάς έχοντας τι συμπτώματα, να το πω έτσι πολύ απλά. Τι είναι αυτό δηλαδή που κάνει κάποιον να επισκεφτεί τον γιατρό του ή να επισκεφτεί τον οποιονδήποτε γιατρό που είναι σχετικός με αυτό. Συνήθως χειρουργούς πρέπει να επισκεφτούμε σε αυτή την περίπτωση, έτσι δεν είναι? Αποκλειστικά. Έτσι. Εκτός αν Γιατί ασθενής δεν το γνωρίζει. Αυτό θέλω να πω, ότι μπορεί να πας σε ένα γενικό γιατρό ή σε ένα παθολόγο και να σου πει αυτή δεν είναι δική μου δουλειά. Πήγαινε σε ένα χειρουργό που θα σου δώσει την απάντηση. Αν όμως έχει διαπιστώσει ή το ξέρει ότι πρέπει να πάει απευθείας σε χειρουργό, θα πάει κατευθείαν σε χειρουργό. Πώς ξεκινάει το κομμάτι της διάγνωσης και ποια είναι τα αρχικά στάδια της θεραπείας? Η διάγνωση, θα το πω εδώ με έμφαση, γίνεται αποκλειστικά σχεδόν με την κλινική εξέταση του ασθενούς. Δηλαδή, με τα χέρια του ο χειρουργός θα εξετάσει τον ασθενή, θα πάει να βρει το σημείο αυτό που υπάρχει το πιθανό τρίμα, η πιθανή ιοπή, θα την εντοπίσει και θα πει ναι, εδώ υπάρχει πράγματι μία βουβονοκύλη. Ο λόγος που έρχεται ο ασθενής σε εμάς συνήθως είναι ότι ανακαλύπτει μια διόγκωση στην περιοχή αυτή. Άλλες φορές όμως δεν ανακαλύπτει διόγκωση, αλλά έρχεται επειδή πονάει. Και πονάει η βουβονοκύλη όταν ξεκινάει να δημιουργείται. Στα πρώτα της στάδια, τον πρώτο μήνα, δεύτερο μήνα, εμφανίζεται ένας πόνος και ο ασθενής δεν βλέπει ακόμα διόγκωση, η οποία θα έρθει αργότερα. Σε αυτό το στάδιο μπορεί ο χειρουργός να ανακαλύψει ότι το χάσμα έχει αρχίσει να δημιουργείται, μεγαλώνει και τον βάζει τη διάγνωση με το χέρι. Σπάνιες φορές μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε υπέρηχο. Πολύ σπάνια. Θα σας πάω σε ιατρικά δεδομένα και στατιστικά. Να ρωτήσω, η βουβονοκύλη, μιας και μιλάμε για τη διάγνωση καταρχήν, και είμαστε ακόμα εκεί, αφορά κάποια συγκεκριμένη ηλικία που είναι super sos, δηλαδή έχω ακούσει για παράδειγμα και κουβεντιάζουμε, όπως χθες είχα εδώ την κυρία Σταγκουράκη και κουβεντιάζαμε για τον καρκίνο του μαστού και έλεγε ύποπτες οι γυναίκες της ηλικίας αυτής, παραδείγματος χάρη. Εδώ έχουμε κάποια ηλικία που αυτό παρουσιάζει ως πρόβλημα έξαρση και επίσης αφορά περισσότερο τους άνδρες, τις γυναίκες ή είναι κάπου στη μέση? Σωστό αυτό το ερώτημα. Αν είναι συγγενής η κύλη, που μπορεί να συγγενής να γεννηθεί, δηλαδή κάποιος άνθρωπος έτσι, ένα αγοράκι να γεννηθεί έτσι, εμφανίζεται τις πρώτες μέρες της ζωής του. Με ένα πρίξιμο στην περιοχή. Κατευθείαν. Άρα πρέπει και οι γονείς να είναι ψηλιασμένοι. Γιατί το μωρό δεν θα μιλήσει να πει έχω αυτή την ενόχληση. Ακριβώς. Μπορεί να κλαίει, να διαμαρτύρεται και να είναι ανήσυχο, αλλά οι γονείς πρέπει να δουν και να διαπιστώσουν ότι του. αυτό, εύκολα μπορεί να το ανακαλύψει. Έτσι, λέω, αν δεν έχουν πάει στον γιατρό ακόμα, γιατί μπορεί να λένε δεν είναι τίποτα, κλαίει το μωρό γιατί δεν του αρέσει το γάλα, ξέρω εγώ. Ή γιατί κάνει φασαρία ο δρόμος από κάτω και δεν μπορεί να κοιμηθεί. Αλλά μπορεί να είναι κάτι τέτοιο. Άρα από τα πρώτα κιόλας λεπτά της ζωής μας, από τις πρώτες κιόλας μέρες της ζωής μας, μπορεί να παρουσιαστεί ένα τέτοιο θέμα λόγω μιας κατασκευαστικής ατέλειας. Ωραία. Οπότε αυτό το βλέπει ο παιδίατρος, παραπέμπεται στον παιδοχειρουργό και το αντιμετωπίζει πάλι χειρουργικά. Το χειρουργείο εκεί είναι διαφορετικό από τους ενήλικες. Ναι. Εκεί πάει παιδοχειρουργός. Ακριβώς. Στον παιδοχειρουργό. Που στους πρώτους μήνες, στον πρώτο μήνα, στο δεύτερο μήνα της ζωής πρέπει να αντιμετωπίζεται. Στους ενήλικες όμως, στους μεγαλύτερες ηλικίες, εμφανίζεται αργότερα και εμφανίζεται με συχνότητα αυξανόμενη με την πάροδο των δεκαετιών. Όσο εξασθενίζει το κοιλιακό τείχομά μας, ο μυϊκός ιστός που έχουμε, εξασθενίζει και μειώνεται, τόσο μένει πιο εκτεθειμένο το περιτόνιο, όλα αυτά τα τυχώματα που καλύπτουν μπροστά τα έντερα μας. Στη συγκεκριμένη περιοχή. Ακριβώς. Και έτσι υπάρχει αυξημένη πιθανότητα να δημιουργηθεί με την πάροδο των ετών. Η πιθανότητα να γίνει σε κάποιον άντρα αυτό, επειδή είναι πιο συνηθισμένο στους άντρες, θα σας πω σε τι ποσοστό, είναι περίπου 1 στους 4 άντρες στη ζωή του, τόσο συχνή είναι, θα εμφανίσει η βουβονοκύλη. Τόσο συχνά. Σε όλη τη ζωή, 1 στους 4, 1 στους 5 άντρες περίπου. Και η αναλογία ανδρών και προς γυναικών είναι 9 προς 1. Αν κάποιος δεν το φτιάξει, απλά θα συνεχίσει να πονάει. Μπορεί και να μην πονάει ποτέ. Να το έχει εκεί σαν διόγκωση, ακριβώς, η οποία διόγκωση να αυξάνεται με την πάροδο των ετών. Αλλά να μην πονάει, να μην τον ενοχλεί. Να μην τον ενοχλεί, όσο μεγαλώνει, τα ενοχλήματα θα υπάρχουν. Ο πόνος θα υπάρχει, αλλά μπορεί να μην είναι τόσο έντονος που θα τον αναγκάζει να πάει να αναζητήσει ιατρική βοήθεια. Πότε μας αναγκάζει ο πόνος? Όταν πλέον γίνει αυτή η επιπλοκή που λέγεται περίσφιξη. Στο σημείο δηλαδή που βγαίνει το έντερο έξω και προβάλλει, στο σημείο αυτό να είναι στενό, να δημιουργείται σαν αυχένας στο κοιλιακό τείχομα, βγαίνει έξω το σπλάχνο και περισφίγγεται με τέτοια δύναμη που επηρεάζεται η αιμάτωση του σπλάχνου, μπορεί και να παρεμποδιστεί πλήρως,
με αποτέλεσμα να νεκρωθεί το σπλάχνο, αν δεν πάει γρήγορα για να αναζητήσει βοήθεια. Αυτό αφορά και το περιστατικό. Είναι σαν να λέμε περιεσφιγμένη κύλη. Αυτή είναι η επιπλοκή της περισφιγμένης κύλης. Αυτό σε αναγκάζει να πας επιγόντως στον γιατρό, πρέπει να χειρουργηθείς μέσα σε λίγες ώρες, εννοούμε το συντομότερο δυνατόν, τις επόμενες ώρες, σε όποιο νοσοκομείο είναι πιο κοντά σου. Μάλιστα, είναι ξεκάθαρο. Τώρα, υπάρχει θεραπεία πλην της επεμβατικής μεθόδου? Όχι. Δεν υπάρχει. Δίνουμε κάποιες συμβουλές. Χειρουργείο. Υπάρχουν κάποια. Το λέω γιατί σας έχω ρωτήσει και είχα πει και τότε το είχα σχολιάσει αυτό, ότι αυτό είναι η ιατρική ηθική. Σας είχα ρωτήσει για άλλα θέματα στο παρελθόν και είχατε πει ότι δεν είναι όλα χειρουργείο. Δηλαδή το χειρουργείο είναι η τελευταία επιλογή, η τελευταία λύση σε αυτά τα θέματα που είχαμε κουβεντιάσει τώρα. Ακριβώς, σε κάποιες παθήσεις. Εδώ λέτε τώρα όμως ότι δεν περιμένουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε υπομονή. Η λύση είναι το χειρουργείο και μάλιστα το άμεσο χειρουργείο. Το αποσαφηνίζεται αυτό σήμερα. Σωστά. Μην τρομάζουμε όμως αυτούς που μας βλέπουν. Δεν λέμε κάτι για να τρομάξουμε. Λέμε κάτι για να καταστήσουμε σαφές την κρισιμότητα μιας κατάστασης ακριβώς και την αξιολόγηση που πρέπει να γίνεται καταρχήν από τον πάσχοντα. Μπορεί να ζει λοιπόν κάποιο διάστημα κάποιος έτσι. Ο πρώτος, επιτρέψτε μου να πω, που παίρνει την απόφαση, την κρίσιμη απόφαση, είναι ο πάσχων. Βέβαια. Σε συνεργασία πάντα με τις οδηγίες που δίνει ο γιατρός του. Έτσι. Γιατί μπορεί να ζει με την κύλη του, αλλά πάντα είναι στον κίνδυνο της περίσφυξης, της πιθανής περίσφυξης. Που αν συμβεί, πρέπει επιγόντως να αναζητήσει χειρουργική βοήθεια, όχι απλώς ιατρική. Άρα λοιπόν, συστήνουμε στους ασθενείς εφόσον μπορούμε. Σας λέω μια ιστορία. Είχα ένα γνωστό ο οποίος είχε αυτά τα συμπτώματα, δεν πήγαινε να κάνει την επέμβαση αυτή. Απέναντίας, λόγω της δουλειάς του, έκανε συνεχώς ταξίδια και του έλεγα: βρε Μανώλη μου, εάν αυτό το πράγμα σου δημιουργήσει ένα πρόβλημα τη στιγμή που μπήκε σε ένα αεροπλάνο να πας στην Αμερική, να πας στην Ιαπωνία, τι θα κάνεις πάνω από τον Ατλαντικό, τι θα κάνεις πηγαίνοντας προς την Ιαπωνία, πώς θα το αντιμετωπίσεις αυτό, γιατί δεν πας? Και μου λέει: ξέρεις, λέει, φοβάμαι τους γιατρούς, φοβάμαι τα χειρουργεία κλπ. Λέω: μα αυτό που θα σου συμβεί, αν σου συμβεί ομιγέννητο, θα είναι πολύ χειρότερο από τον φόβο που έχεις να διαχειριστείς πηγαίνοντας στον γιατρό σου σήμερα. Αυτό είναι ένα γεγονός ότι μπορεί να συμβεί οποιαδήποτε στιγμή, κατάλληλη ή ακατάλληλη για το πρόγραμμα το δικό μας. Το σημαντικό. Γιατί μπορεί να μην το επιθυμούμε αυτό το χρονικό διάστημα ένα χειρουργείο ή μια περιοχή που να μην έχει πρόσβαση εύκολη σε ιατρική φροντίδα υγείας, π.χ. ένα νησάκι, π.χ. ένα καράβι που ταξιδεύουμε κλπ. Άρα θα πρέπει κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ιατρική βοήθεια εύκολα προσβάσιμη να το λύσουν πριν είναι αργά. Και επίσης, η μια άλλη παράμετρος που μας κάνει να λέμε σήμερα ότι πρέπει να χειρουργούνται αυτοί οι άνθρωποι είναι τα μικρά ποσοστά υποτροπής, τα μικρά ποσοστά παραμονής, χρόνους παραμονής, επιπλοκών, χρόνους αποφυγής εργασίας και επιστροφής στην εργασία κλπ. Άρα αυτοί οι λόγοι όλοι μας κάνουν να προτείνουμε στους ασθενείς να χειρουργηθούν, εκτός εάν η γενικότερη υγεία του δεν το επιτρέπει. Υπήρχε ένας άρρωστος υπερήλικας με πολλαπλά προβλήματα, βαριά προβλήματα υγείας. Που γι' αυτό το χειρουργείο είναι σχετικά ή αρκετά δύσκολο ή επικίνδυνο. Οπότε σε αυτούς μπορούμε να πούμε να μην γίνει και να προσέχουμε κάποια άλλα πράγματα. Τώρα, έρχομαι λίγο στη διαδικασία χειρουργείο, μετεγχειρητική διαδικασία, συμπεριφορά ασθενούς. Πείτε μας λίγο για αυτά, γιατί είναι πάντα κάτι που βάζουμε στις συζητήσεις και τις δημοσιογραφικές. Αλλά όταν έχουμε να κουβεντιάσουμε με ένα επιστήμονα, με ένα ειδικό όπως είστε εσείς, αλλά είναι και η κλασική συζήτηση που κάνει ο ασθενής. Δηλαδή, γιατρέ, θα χειρουργηθώ σήμερα. Πόσες μέρες θα κάτσω στην κλινική, τι γίνεται μετά, πότε θα επιστρέψω στη δουλειά μου, τι γίνεται μετά που θα επιστρέψω στη δουλειά μου, τι κάνω, ακολουθώ κάποια αγωγή, προσέχω κάποια πράγματα, δεν σηκώνω βάρη, τι συμβαίνει? Για δώστε μας λίγο την εικόνα όλη αυτή από τη στιγμή που ο ασθενής θα αποφασίσει να μπει στο χειρουργείο, ξεκινώντας με το απλό ερώτημα: πόσες ώρες είναι αυτό το χειρουργείο? Λιγότερο από μία ώρα. Ή μία ώρα. Είναι τόσο γρήγορο. Περίπου μία ώρα, ναι. Είναι τόσο γρήγορο χειρουργείο. Είναι λίγο είναι μικρότερο το χρονικό διάστημα όταν είναι ανοιχτή η παλιά μέθοδος, η ανοιχτή που γίνεται από τη συντριπτική πλειοψηφία των χειρουργών. Η λαπαροσκοπική απαιτεί λίγο χρόνο περισσότερο. Μιλάμε για 10 ή 15 λεπτά το πολύ περισσότερο από τη μία ώρα. Ναι. Αυτός είναι ο χρόνος, όχι περισσότερος. Ποιες είναι οι περιπτώσεις που συστήνεται την ανοιχτή επέμβαση και ποιες τη λαπαροσκοπική? Σωστά. Η λαπαροσκοπική έχει διάφορα πλεονεκτήματα, όπως έχει και ένα ή δύο μειονεκτήματα. Να πω πρώτα τα κακά της. Το μειονέκτημα, για παράδειγμα, της λαπαροσκοπικής είναι ότι απαιτεί γενική αναισθησία. Και υπάρχουν άρρωστοι που δεν μπορούν να πάρουν γενική αναισθησία εύκολα, γιατί, για παράδειγμα, έχουν βαρύ αναπνευστικό πρόβλημα.
ή είναι υπερήλικες με πολλά άλλα προβλήματα που ο αναισθησιολόγος θεωρεί Οπότε εκεί επικίνδυνο. θα πάτε αναγκαστικά σε τοπική αναισθησία. Οπότε θα πάμε τοπική ή στελεχεία, όπως είναι η Επισκυρίδιος, ή από τη μέση και κάτω, όπως λέει ο κόσμος, αναισθησία κλπ. Που έτσι μπορούμε να κάνουμε άνετα την επέμβαση, ανοιχτή μέθοδο, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε την καινούργια τεχνολογία της λαπαροσκοπικής χειρουργικής. Να ρωτήσω τώρα κάτι από προσωπική περιέργεια. Επειδή έχετε κάνει άπειρα χειρουργία στη ζωή σας και στο δημόσιο τομέα παλιότερα, στα δημόσια νοσοκομεία και τώρα στην Euromedica, στον ιδιωτικό τομέα, στο μητέρα Euromedica εδώ στο Ηράκλειο. Ένας ασθενής που κάνει επισκληρίδιο και βλέπει το γιατρό με τους συνεργάτες του ότι κάνουν το χειρουργείο, πώς αισθάνεται, πώς νιώθει? Πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, τόσο πολύ κουβεντιάζεται καλά δηλαδή που κιόλας. δεν κουβεντιάζουμε ικανοποιητικά, Ναι. γιατί ο ασθενής, εκτός από την Επισκυρίδιο που έχει... Παίρνει και μέθη. Παίρνει και κάποια φάρμακα για να Μέθης. είναι σε καταστολή, μέθη. Οπότε μετά αντιστρέφει ο αναισθησιολόγος τη μέθη με άλλα αντίδοτα, όταν τελειώσει το χειρουργείο. Ο ασθενής ξυπνάει από μια ευχάριστη κατάσταση, αίσθηση ενός ύπνου που ξεκουράστηκε. Πολλές φορές ζητάνε, μα τόσο καλό να το ξανακάνω. Θα το ήθελα να το δω και άλλη φορά. Τόσο πολύ. Η αίσθηση είναι... Η αίσθηση της μέθης. Ναι, ακριβώς. Άρα δεν είναι τελείως διανοητικά Ξύπνιος, επαρκής. να το πω έτσι πολύ απλά. Ή ξύπνιος, ακριβώς. Όχι έξυπνος, αξύπνιος. Έτσι. Είναι πράγματι σε μια καταστολή. Μισοκυμάται ο ασθενής. Και έτσι γίνεται η δουλειά που χρειαζόμαστε. Μάλιστα. Μία ώρα λοιπόν. Μετά βγαίνεις και πόσες μέρες κάθεσαι στο νοσοκομείο? Οι οδηγίες που θα δώσουμε όμως στον άρρωστο για μετά εξαρτάται αν χρησιμοποιήσουμε τη λαπαροσκοπική μέθοδο ή την ανοιχτή. Πάμε λοιπόν την πρώτη περίπτωση και να δούμε και την άλλη. Πολύ ωραία. Η λαπαροσκοπική λοιπόν έχει διάφορα πλεονεκτήματα, ότι μπορεί, επειδή πονάει λιγότερο ο ασθενής τις επόμενες ημέρες, τις πρώτες μεταχειρητικές, 1, 2, 3 πρώτες μέρες πονάει λιγότερο, μπορεί και να επιστρέψει στην εργασία του γρηγορότερα. Άρα με μια λαπαροσκοπική επέμβαση, ο ασθενής σε 3 μέρες μπορεί να πάει να κάνει δουλειά γραφείου. Αν είναι να σηκώνει η δουλειά του τέτοια που να σηκώνει μεγάλο βάρος, μεγαλύτερο από 10 κιλά για παράδειγμα, βαλίτσες, οτιδήποτε άλλο, κυβότια κλπ., θα πρέπει να αφήσουμε να περάσουν 2 ή και 3 εβδομάδες πριν πάει σε σκληρή εργασία ή είναι αθλητής με άρση βάρους ή οτιδήποτε άλλο άθλημα που αυξάνει πολύ την ενδοκυλιακή μας πίεση. Γιατί δεν θέλουμε να μετακινηθεί το πλέγμα που έχουμε τοποθετήσει στην περιοχή αυτή, που μπορεί να τοποθετηθεί με τέτοιες ασκήσεις που αυξάνουν ιδιαίτερα την ενδοκυλιακή μας πίεση. Άρα, σε 3 μέρες σε δουλειά γραφείου, σε 2 ή 3 εβδομάδες οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα με οποιοδήποτε βάρος, ό,τι εργασία και να είναι αυτή. Πώς πάτε στη Euromedica, γιατί είστε ο άνθρωπος που έστησε το χειρουργικό τμήμα εκεί, όταν η κλινική μετατράπηκε από μια εξειδικευμένη, αμιγώς έτσι, γυναικολογική μευτική, σε γενική κλινική. Πώς πάτε? Αρκετά καλά. Σιγά σιγά μεγαλώνουμε και σε πλήθος και σε ποιότητα. Ξενοδοχειακά το γνωρίζουν όλοι, ξέρουν πώς είναι. Εγώ δεν θα το βαθμολογήσω, το βαθμολογούν οι επισκέπτες. Γιατί είναι ένα κτίριο το οποίο χτίστηκε, φτιάχτηκε για να γίνει κλινική, με αποτέλεσμα να δίδει στον επισκέπτη, στον ασθενή μας. Γιατί η ασθενή μας και την αίσθηση ότι είμαι σε ένα χώρο πολιτισμένο, όπου διατηρώ επίπεδο καθημερινότητας περίπου αυτό που είχα στο σπίτι και καλύτερο, και άρα αυτό τον αφήνει ικανοποιημένο. Φαντάζομαι ότι και τα αποτελέσματα των ιατρικών μας πράξεων να τους αφήνουν εξίσου ικανοποιημένους. Κύριε Δελμπαρταδάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Θα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε καλά.